Ταραλίδης. Ο Γκάντσεφ το σούτο Κυπουρός μπλοκάρει. Πάρα. Πάσα για τον Λαμπρόπουλο. Βαρκαουάν. Γκάντσεφ. Πλάγιο ο Βενεδίδης. Οι παλιοί της Λάρισσας κλέβουν πλέον την παράσταση του τελευταίο δεκαλέπτο. Πάσα για τον Πόποβιτς. Ωραίος. Το πούστε ρε μαλάκα. Πολύ δουλειά τώρα τελευταία. Περισσότεροι από 7.500 θεατές. Περίμεναν οι διοικούντες στην ΠΑΕ να εξαντληθούν τα 8.800 εισιτήρια που τυπώθηκαν για την αναμέτρηση. Νομίζω ότι το πλάνο του Παράσχου ήταν όλα. Πάρα. Βενετίδης. Πάσα για τον Λαμπρόπουλο. Μονιάκης. Πίτσος. Μονιάκης. Ταραλίδης. Στην μπάλα ο Κόσλεϊ, ο Πετρόπουλος, Πυρομπαχράμης. Η εμφάνιση της Λάρισσας, αν εξαιρέσει κανείς ένα πεντάλεπτο το πρώτο στο δεύτερο ημίχρονο πίεσης του Όφη, μέχρι και τώρα είναι αψεγάδιαστη πραγματικά. Η πάσα για τον Πόποβιτς. Ο Κατσιαρός. Αλλά βέβαια με υπέρ της 3-0 λογικό ήταν να δώσει χώρο στον Όφη στο δεύτερο ημίχρονο. Θα τσεγκάζει μετά το 55.